Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Θα γυρίσω πίσω 40 χρόνια και να σας πω τι έκανε αυτό, τι ήταν αυτό που μου οδήγησε να ασχοληθώ με το marketing. Υπήρχε ένας, θεωρείται, γκουρού του management, και όχι γκουρού με την έννοια της Ελλάδας, που στην Ελλάδα όλοι είναι γκουρού, παγκοσμίου φήμης, καθηγητής, ο Πίτερ Ντράκερ, ο οποίος πέθανε και σε μεγάλη ηλικία, μέχρι τελευταία χρόνια δίδασκε, ο οποίος πριν περίπου πάνω από 60 χρόνια έγραψε ένα βιβλίο The Practice of Management, την πρακτική του management. Σε αυτό λοιπόν θέτει το εξής ερώτημα στις πρώτες σελίδες. Ποιος είναι ο σκοπός μιας επιχείρησης? Να ικανοποιήσει κάποια ανάγκη που υπάρχει στην κοινωνία, στην αγορά και μέσω αυτού να είναι τελικό. Προχωράει λοιπόν να πει ότι ο σκοπός της επιχείρησης είναι να έχει πελάτη. Γιατί αν δεν έχεις πελάτη, ούτε πωλήσει έχεις ούτε κέρδος. Και προχωράει και λέει, πριν 65 χρόνια, η επιχείρηση έχει δύο και μόνο δύο λειτουργίες. Marketing and innovation. Marketing για να ξέρω τι θέλει η αγορά, στην οποία θέλω να απευθυνθώ, και innovation, τεχνολογία, να προσφέρω αυτό που, αυτό που ζητάει η αγορά. Αυτό ήταν ένα από τα κλικ που με έκανα να ασχοληθώ με το marketing. Και μετά από τόσα χρόνια πανεπιστημιακής διδασκαλίας και έρευνας, κατέληξα βέβαια ότι, μάλλον όχι, θα το πάω αντίθετα. Ξέρετε, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνει κανείς, εφαρμόζοντας κάποιες βασικές αρχές marketing, καταρχήν θα πρέπει να ορίζουμε ποια είναι η αγορά μας. Και η αγορά ορίζεται με διαφόρους τρόπους. Στη συνέχεια θα πρέπει να δούμε σε ποια τμήματα της αγοράς απευθυνόμαστε. Υπάρχει μια μαγική λέξη επιστημονική στον χώρο του marketing που λέγεται market segmentation. Πώς θα τιμηματοποιήσω την αγορά μου. Να σας δώσω δηλαδή το πιο απλό πράγμα που θα το καταλάβετε. Στον χώρο, για παράδειγμα, το καταναλωτικό, κάποια βασικά κριτήρια τιμματοποίησης είναι τα δημογραφικό-ψυχογραφικά χαρακτηριστικά. Ηλικίες, εισοδήματα, κοινωνικά, συμπεριφορές κτλ. Εάν πάμε στο business to business, μια που θέλω να παίξω και λίγο business to business σήμερα, αυτό το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό και όλοι το καταλαβαίνουμε είναι να δεις τους κλάδους, πολύ σημαντικό, να δεις το μέγεθος της εταιρείας και να δεις και ακόμα το πιο σημαντικό, ποιοι εμπλέκονται στην αγοραστική απόφαση. Όταν απέναντί μου έχω μια επιχείρηση, το business to business που λέμε, τα πράγματα είναι τελείως διαφορετικά από αυτά που πολλές φορές νομίζουμε στο καταναλωτικό marketing. Στο business to business υπάρχει μια πολύ, μα πάρα πολύ μεγάλη πολυπλοκότητα, η οποία πηγάζει από το γεγονός ότι έχεις έναν οργανισμό, ας πούμε εγώ είμαι έξω από την Γκαλένικα και ας πούμε ότι εγώ θέλω να πουλήσω ένα σεμινάριο του Πανεπιστημίου. Ξέρετε τι γνώση πρέπει να έχω σημαντική για να έχω και μια αποτελεσματική προσέγγιση? Πρέπει να ξέρω τουλάχιστον 4 πράγματα γύρω από την αγοραστική συμπεριφορά της Γκαλένικα. Μπορείτε να σκεφτείτε τι είναι αυτά που πρέπει να γνωρίζουμε γύρω από την αγοραστική συμπεριφορά ενός οργανισμού που απευθυνόμαστε, γιατί από ό,τι κατάλαβα, απευθύνεστε, οι πελάτες σας, οι ενδυνάμοι είναι άλλοι οργανισμοί και επιχείρησεις. Δεν είμαι εγώ, δεν είναι ο καταναλωτής ή ο άμεσα ασθενής, μια και είμαστε στον χώρο της υγείας, σωστά. Κάποιοι παίρνουν αποφάσεις. Ξέρετε πόσοι ρόλοι είναι εκεί? 5 ρόλοι.
σκεφτείτε ρόλους σε ένα κέντρο αγοραστικών αποφάσεων, σε έναν οργανισμό που εσείς θέλετε, το λέω με την πιο απλή έννοια, να πουλήσετε, οτιδήποτε. Σε πρώτη φάση, αν χρειάζεται η Γκαλένικα το σεμινάριο. Καλά, άστο αυτό, ας πούμε ότι το έχουμε ξεπεράσει. Και ξέρουμε ότι η Γκαλένικα θέλει σεμινάριο. Και έρχομαι εγώ και πρέπει να κάνω επιτυχημένη πώληση. Άρα πρέπει να ξέρω κάποια πράγματα. Και όπως είπαμε, πρέπει να ξέρω 4 πράγματα. Ας ξεκινήσουμε με το πρώτο. Είπαμε λοιπόν, είναι το κέντρο αγοραστικών αποφάσεων. Δηλαδή, ποιοι εμπλέκονται στη διαδικασία επιλογής προμηθευτή σεμιναρίου. Εσείς να τα μετατρέπετε σε προμηθευτές των δικών σας προϊόντων και υπηρεσιών. Πόσοι ρόλοι παίζονται. Να ξεκινήσω γιατί νομίζω το είπατε decision maker. Μπράβο. Ο ένας ρόλος είναι ο decision maker. Πολύ σωστά. Σας βοηθάω με αυτή την έννοια. Υπάρχουν άλλοι 4 ρόλοι. Είναι αυτό ο εισηγητής που θα πει το θέλουμε ή όχι. Καταρχάς, ποιος θα είναι στο σεμινάριο. Όχι, όχι. Είμαστε, παιδιά, ναι, ακριβώς. Προσπαθούμε, πάω πιο πίσω. Προσέξτε. Προσπαθούμε να αναλύσουμε την αγοραστική συμπεριφορά της Γκαλένικα για ένα οποιοδήποτε προϊόν. Εγώ ανέφερα εμένα σεμινάριο πανεπιστήμιο. Εγώ λοιπόν λέω ότι για να την προσεγγίσω αποτελεσματικά, σκεφτείτε το τώρα από το δικό σας μετερίζει, παράδειγμα το φέρνω. Στο δυνητικό μου πελάτη που εμένα είναι η Γκαλένικα, και ευχαριστούμε για τη φιλοξενία, το πω κι εγώ, πρέπει να ξέρω, όπως είπα, την αγοραστική συμπεριφορά. 4 πράγματα θα πρέπει να ξέρω για την αγοραστική συμπεριφορά. Ξεκινήσαμε με το πρώτο, που είναι το κέντρο αγοραστικών αποφάσεων. Εκεί λοιπόν, λέω, υπάρχουν 5 ρόλοι. Τον ένα τον είπαμε, ο decision maker. Ποιοι άλλοι είναι οι ρόλοι. Κάτι πλησίασε να πει ο κύριος Περσίδης. Αυτός ο οποίος, ας πούμε, θα κάνει την πρόταση. Αυτόν το λέμε gatekeeper. Ο gatekeeper, όχι goalkeeper, ο gatekeeper είναι το άτομο που ή σου κλείνει ή σου ανοίγει την πόρτα. Προσέξτε τώρα περίπτωση. Μπήκα εγώ τώρα μέσα στην Γκαλένικα και λέω, είμαι από το Οικονομικό Πανεπιστήμιο και θέλω να προτείνω για κάποια σεμινάρια. Προσέξτε τώρα. Το παιδί που είναι έξω στο θηρορείο μπορεί να παίξει το ρόλο του gatekeeper και ή να μου κλείσει την πόρτα ή να μου την ανοίξει. Πώς μπορεί να μου την ανοίξει? Στέλνοντάς με στο πλέον κατάλληλο άτομο. Το οποίο αν τύχει να μην είναι παρόν ή παρούσα εκείνη την ημέρα, μου λέει δώστε μου το υλικό σας και εγώ θα το μεταφέρω. Αυτό το άτομο μου άνοιξε ήδη την πόρτα. Μπορεί να μου το κλείσει με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Δώστε μου το υλικό σας, κάθετη αρχαιοθέτηση. Αυτός ο gatekeeper μπορεί να είναι οποιοδήποτε στέλεχος μέσα στον οργανισμό, από το θηρορό μέχρι την executive secretary, τη διευθύνουσα, την ιδιαίτερα του διευθύνοντος συμβούλου. Οποιοδήποτε άτομο. Καταλαβαίνετε πόσο χρήσιμο είναι αυτό. Το άτομο που ή σου κλείνει ή σου ανοίγει την πόρτα. Πάμε παρακάτω. 2 ρόλοι μέχρι τώρα. Decision maker, gatekeeper. Ερώτηση. Το gatekeeper τον διαλέγεις εσύ, είναι θέμα τύχης? Όχι, είναι θέμα για το δικό σου κομμάτι που εσύ πας να πουλήσεις ό,τι θα απευθυνθείς. Ακριβώς. Άρα... Και, ναι, είναι και θέμα συγκυρίας. Άλλους 3 ρόλους ψάχνω. Influencer. Ναι. Αυτός ο οποίος θα επηρεάσει. Και ή θα επηρεάσει λέγοντας θα πάρουμε το Οικονομικό Πανεπιστήμιο γιατί το Οικονομικό Πανεπιστήμιο είναι πολύ καλό σε αυτό, μπλα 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 μπλα, ή θα επηρεάσει χρηματοοικονομικά. Εγώ νομίζω ότι αυτή η πρόταση, επειδή θίξατε και το οικονομικό, αυτή η πρόταση είναι σε cost-benefit analysis πάρα πολύ σημαντική κτλ. Influencer. Άρα έρχεται και επηρεάζει την απόφαση. Decision maker, gatekeeper, influencer.
2 είναι ακόμα. Ας το πάρει αυτό για να μην αργούμε, γιατί έχουμε πολλά να πούμε. Λοιπόν, ο ένας είναι ο user, αυτός που θα χρησιμοποιήσει την υπηρεσία, το προϊόν κτλ. Γιατί και αυτός έχει άποψη. Ο user μπορεί να είναι ο διευθυντής πωλήσεων. Κατά πόσον εγώ θέλω να εκπαιδεύσω τα στελέχη μου σε αυτά που μας πουλάει ο αυλονίτης. Έτσι, the user. Και ο buyer, αυτός που τελικά θα κάνει όλο το γραφειοκρατικό, διαπραγματευτικό κτλ. Προσέξτε τώρα. Εάν πας σε μια πολύ μικρή εταιρεία, η ρόλη αυτή μπορεί να είναι ένα άτομο. Όχι, εξηγούμε για να μην παρεξηγούμε. Πιστεύω όμως στην Καλένικα, δεν νομίζω ότι δεν θα συναντούσα, έτσι, τουλάχιστον 3-4 διαφορετικούς ρόλους. Τα λέω καλά? Μπράβο. Άρα καταλαβαίνετε λοιπόν πόσο σημαντικό είναι, to start with, να έχω ξεκαθαρίσει πού απευθύνομαι. Πολύ σημαντικό. Άρα λοιπόν το κέντρο αγοραστικών αποφάσεων, ένα από τα 4, έτσι, όχι με τους 5 ρόλους. Πάμε στο δεύτερο πυλώνα από τα 4 στοιχεία. Τι άλλο πρέπει να γνωρίζω όσον αφορά την αγοραστική συμπεριφορά? Όχι, όχι. Αγοραστική συμπεριφορά. Για σκεφτείτε για ένα δευτερόλεπτο. Δεν θέλω να τα κάνουμε πολύπλοκα. Εσείς σαν άτομα, όταν αγοράζετε, δεν έχετε κάποια πράγματα στο μυαλό σας? Ποια είναι αυτά? Η ανάγκη δεδομένη. Τιμή, κόστος, ποιότητα. Μπράβο. Όλα αυτά είναι το δεύτερο. Ποια είναι αυτά? Τα αγοραστικά κριτήρια. Με τι κριτήρια αγοράζει ο πελάτης ο οργανισμός? Με τι κριτήρια η Γκαλένικα θα επιλέξει σεμινάριο? Θέλει ποιότητα? Θέλει, ξέρω εγώ, να γίνει έγκαιρα από πλευράς παράδοσης, δηλαδή να θέλει να τρέξει ένα σεμινάριο μέχρι το τέλος του 16, άρα επήγει το θέμα εντός αγωγικών παράδοσης, να το βάλουμε σε αντίστοιχο με τα προϊόντα. Ποιότητα, θέλει δηλαδή να το κάνει το πανεπιστήμιο ή θα φέρει κάποιους υποψήφιους διδάκτορες να πούνε 5 πράγματα, γιατί είναι πιο φτηνή, σε cost-benefit ανάλυσης και ούτω καθεξής. Άρα λοιπόν, ένα πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο που επίσης πρέπει να ξέρω είναι με τι κριτήρια αγοράζει ο ενδυνάμει πελάτης ή ο πελάτης μου. Ένα πολύ σημαντικό στοιχείο της αγοραστικής συμπεριφοράς. Τρίτος πυλώνας. Ο τρίτος επίσης σημαντικός πυλώνας είναι η αγοραστική διαδικασία που ακολουθεί ένας οργανισμός. Και εκεί είναι που περιπλέκονται τα πράγματα. Εμείς σαν καταναλωτές κατεβαίνετε την οδό Ερμού, βλέπετε ένα ωραίο συνολάκι, μπαίνετε, το βάλω, εντάξει, τελειώσαμε. Αυτό όμως το σεμινάριο που θέλει να πουλήσει στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο έχει μια διαδικασία. Από κάπου έχει ξεκινήσει. Κάποιος είχε την ιδέα, κάποιοι βάλαν τις προδιαγραφές, κάποιοι είπανε να πάρουμε προσφορές, ρε παιδί μας, πάρουμε και από τον Πειραιά, πάρουμε και από την Πάντιο, δεν ξέρω. Έτσι, αξιολογήσανε, επιλέξανε. Υπάρχει μια διαδικασία. Και σε όλη που θα πω την έκφραση, η μαγιά του βιομηχανικού μαρκετήρα είναι να ξέρει σε αυτά τα στάδια της διαδικασίας ποιοι εμπλέκονται και τι κουβαλάνε στο μυαλό τους για να ξέρει σε ποιον να μιλάει και τι να του λέει. Για μένα αυτό είναι το essence του business market. Να αναπτύσσεις μια τέτοια σχέση με τον πελάτη που να ξέρεις σε ποιον να μιλάς και τι να του λες.
και να ακούει αυτό που θέλεις εσύ να ακούσει. Γιατί αυτά τα μέλη που είπα προηγουμένως, ο καθένας έχει τα δικά του κριτήρια. Και εκεί είναι η ικανότητα του βιομηχανικού μαρκετήρ να γνωρίζει ποιος θέλει τι και ανάλογα να προσαρμόζει αυτό το οποίο θέλει να προσφέρει. Το τέταρτο λοιπόν στοιχείο είναι οι πηγές πληροφόρησης που χρησιμοποιεί ο πελάτης μου για να ενημερώνεται. Γιατί πρέπει να το ξέρω εγώ αυτό? Γιατί από εκεί επηρεάζεται. Για να διαλέξω την κατάλληλη οδό να του δώσω. Ακριβώς. Για να φτιάξω το κατάλληλο promotion plan. Που αν, ας πούμε για παράδειγμα, ενημερώνεται μέσα από συγκεκριμένες ιστοσελίδες, θα πρέπει να είμαι εκεί. Αν ενημερώνεται μέσα από εκθέσεις, θα πρέπει να είμαι εκεί. Και ούτω καθεξής. Βλέπετε λοιπόν πόσα πράγματα θα πρέπει να ξέρω για να έχω μια ολοκληρωμένη εικόνα του πελάτη τον οποίον προσπαθώ να προσεγγίσω. Κέντρο αγοραστικών αποφάσεων, αγοραστική διαδικασία, αγοραστικά κριτήρια, πηγές πληροφόρησης της επιχείρησης. Πάμε παρακάτω. Ασχολείστε καθόλου με την καινοτομία? Ως επιτοπλίστα. Το ξέρω. Δεν ξέρω αν έχω κάποια στοιχεία γύρω από το θέμα της καινοτομίας. Δεν ξέρω αν θα θέλαμε να συζητήσουμε λίγο και για το θέμα της καινοτομίας. Αν θα ενδιέφερε. Καλό, ναι. Για πείτε. Μάρκετινγκ καινοτομίας είναι, Γιώργο. Μάρκετινγκ καινοτομίας ή γενικά καινοτομία? Όχι, βασικά παράγοντες που οδηγούν στην επιτυχία ή αποτυχία νέων προϊόντων. Νομίζω Ή καινοτομικών προϊόντων. Μάλιστα. Οκ. Αυτή εδώ είναι η διαδικασία όταν θέλουμε να αναπτύξουμε μία καινοτομία ή ένα νέο προϊόν. Ξεκινάμε από τη συλλογή των ιδεών για να καταλήξουμε στην είσοδο της ιδέας, του κόνσεπτ, ό,τι είναι του προϊόντος στην αγορά. Και περνάμε μέσα από μία σειρά σταδίων. Αρχική επιλογή της ιδέας, όπου έχουμε μία σειρά κριτηρίων για να αξιολογήσουμε την ιδέα, την τελική επιλογή της ιδέας, την απόφαση της τεχνικής ανάπτυξης, δηλαδή πριν το αναπτύξω το προϊόν, αυτό που λέμε physically, θα πρέπει να έχω εξασφαλίσει ότι πραγματικά, θα τα δούμε λίγο παρακάτω, ότι έχω πραγματικά και τους πόρους και τη δυνατότητα, έχω τα στοιχεία της διαφοροποίησης που έλεγα προηγουμένως, που είναι πάρα πολύ σημαντικά. Άρα, εδώ έχουμε ακριβώς ότι φτάνω να αναπτύξω την καινοτομία όταν έχω κάνει το homework. Δηλαδή, έχω αναλύσει την αγορά, έχω αναλύσει τους δικούς μου πόρους, βλέπω ότι υπάρχει συμβατότητα και ούτω καθεξής, πριν ξεκινήσω και βάλω το χέρι στην τσέπη και αναπτύσσω την καινοτομία. Στη συνέχεια, κάνω τη τεχνική ανάπτυξη, τεστάρω την ιδέα, το concept και έρχομαι τελικά, το παράγω και το εισάγω στην αγορά. Απλώς αυτό που θέλω να πω είναι ότι ακολουθείτε μία διαδικασία. Κοιτάξτε, βιβλιογραφικά, επιστημονικά, στο συγκεκριμένο κομμάτι της καινοτομίας υπάρχουν τρεις πυλώνες μάθησης. Το ένα έχει να κάνει με τη διαδικασία την οποία ανέφερα προηγουμένως. Το άλλο έχει να κάνει με την εστίαση στο να εντοπίσουμε παράγοντες επιτυχίας ή αποτυχίας νέων προϊόντων. Και έχουν γίνει πάρα πολλές μελέτες για να εντοπίσουμε τι είναι αυτά τα στοιχεία που συνθέτουν την επιτυχία και τι είναι αυτά που συνθέτουν την αποτυχία. Και εδώ υπάρχουν τρεις μεθοδολογικές προσεγγίσεις. Η μία είναι να εστιάσουμε στα νέα προϊόντα και να δούμε τι είναι αυτό που έχουν τα επιτυχημένα νέα προϊόντα, οι νέες καινοτομίες που πετυχαίνουν στην αγορά. Το άλλο κομμάτι έχει να κάνει με το
να εστιάσω στην αποτυχία, με την έννοια ότι είναι αυτό που λένε it's much easier to know what went wrong than what went right, να ψάξουμε να δούμε δηλαδή γιατί απέτυχε το προϊόν ή η καινοτομία. Και το τρίτο είναι να συγκρίνω επιτυχημένα αποτυχημένα και να δω ποιοι είναι οι παράγοντες εκείνοι που διαφοροποιούν την επιτυχία από την αποτυχία. Είναι σαφές? Έχω επιλέξει κάποιες κλασικές έρευνες και μελέτες, και το λέω κλασικές γιατί ήταν από τις πρώτες. Στη συνέχεια έχουν δημοσιευθεί πάρα πολλά άρθρα, απλώς για να πάρετε μία ιδέα αυτών των παραγόντων όπως προέκυψαν μέσα από αυτή την έρευνα. Η γνωστή εταιρεία συμβούλων Booz Allen Hamilton αναγνώρισε, μελετώντας επιχειρήσεις με επιτυχημένα νέα προϊόντα και πολύ καινοτόμες, ότι αυτό είναι η προσαρμογή του προϊόντος στις ανάγκες της αγοράς, προσαρμογή του προϊόντος στις λειτουργικές δυνατότητες της επιχείρησης, δηλαδή η επιχείρηση έχει τη δυνατότητα να σηκώσει αυτή την καινοτομία, η τεχνολογική ενωτερότητα του προϊόντος, άρα υπάρχει μια διαφοροποίηση στο προϊόν, η υποστήριξη του προϊόντος από την διοίκηση της επιχείρησης. Απλώς βρήκανε μέσα από τις έρευνές τους ότι το top management θα πρέπει να είναι πίσω από μία ιδέα για να μπορέσει να πετύχει αυτή η ιδέα. Χρησιμοποίηση σωστής διαδικασίας ανάπτυξης προϊόντων, σε αυτή που είπαμε προηγουμένως, ευνοϊκό ανταγωνιστικό περιβάλλον και οργανωτική δομή ανάπτυξης νέων προϊόντων. Θα πρέπει δηλαδή να έχει δημιουργηθεί μία ομάδα, ένα venture team, το οποίο θα έχει αναλάβει όλο αυτό το project από το idea generation στο launching του προϊόντος. Εντάξει. Οι Hopkins και Bailey ήταν από τους πρώτους που μελέτησαν 87 αποτυχημένα προϊόντα και μελέτησαν τους λόγους γιατί απέτυχαν αυτά τα προϊόντα. Ανεπαρκής ανάλυση της αγοράς, ελαττώματα στο προϊόν ποιοτικά τεχνικά ήταν, η υπηρεσία, υψηλότερο κόστος από ό,τι αρχικά έχει υπολογιστεί, κακή χρονική στιγμή εμφάνιση του προϊόντος στην αγορά, το bad timing, αντίδραση των ανταγωνιστών, ανεπαρκής προσπάθεια και απόδοση στο marketing, δεν είχαμε μελετήσει καθόλου την αγορά και την προσπάθεια που απαιτείται για να εισαχθεί το προϊόν στην αγορά, ανεπαρκής δύναμη πολιτών και ανεπαρκής διανομή του προϊόντος, εάν μιλάμε για κάποια κανάλια διάθεσης. Αυτά κατέγραψαν σαν τους παράγοντες αποτυχίας. Bad timing. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και ξέρετε τι σημαίνει bad timing. Bad timing σημαίνει στο χρόνο ταφ το προϊόν αποτυχάνει, αλλά στο χρόνο ταφ συν 1 μπορεί να πετύχει. Είναι αυτό που λένε ήταν πριν από τον καιρό του. Καταλάβατε τι εννοώ. Ξέρετε καμία περίπτωση, κανένα case πάνω στο bad timing? Το ψωμί του τόστ. Το ψωμί του τόστ. Α, το θυμάσαι, Το θυμάμαι. Δεν μπορεί να φανταστείτε γιατί αποτυχία συζητάμε. Ο Chris Chris έκανε μια τεράστια επένδυση. Τότε ήταν δισεκατομμύρια δραχμών, βέβαια ήταν περίοδος δραχμών, έτσι. Και το προϊόν απέτυχε. Και μετά από μια δεκαετία, όταν ήρθε ο Κατσέλης από τη Γερμανία και ανέπτυξε το ψωμί του τόστ, απογειώθηκε. Γιατί ήδη είχε αλλάξει αυτό που λέμε το compatibility. Δεν υπήρχε συμβατότητα. Δηλαδή, τη δεκαετία του 60 που ήρθε ο Chris Chris, μαζευόμαστε όλοι γύρω από το τραπέζι, τρώγαμε με τις οικογένειές μας, η μαμά είχε φέρει τη φρατζόλα από το φούρνο. Από τη δεκαετία του 80 και μετά, οι ρυθμοί αλλάξανε. Οπότε, και εσείς, ας πούμε, τώρα το μεσημέρι, μα έχετε πάει κανένα τοστάκι, ας πούμε. Έτσι δεν είναι? Άρα, κλασικό παράδειγμα. Εγώ δεν μπορώ να σκεφτώ πιο κλασικό παράδειγμα. Δηλαδή να έχει έρθει εδώ με όλα αυτά εργοστάσια, βιομηχανοποιημένο ψωμί, μπατάει. Και σε μία άλλη έρευνα του Κούπερ, αυτός έχει δουλέψει πάρα πολύ σε θέματα επιτυχίας, αποτυχίας νέων προϊόντων, όταν συγκρίνονται επιτυχίες και αποτυχίες, έχουμε παρουσίαση ενός μοναδικού αλλά ανώτερου προϊόντος. Νούμερο 1, η διαφοροποίηση επιτυχίας-αποτυχίας. Είναι αυτό που είπα προηγουμένως. Διαφοροποίηση. Ποιο είναι το νέο, δηλαδή τι είναι αυτό το οποίο θα φέρεις και θα συνεισφέρεις
και θα ικανοποιήσεις καλύτερα τις ανάγκες της αγοράς. Γνώση της αγοράς και ικανότητα στο marketing, εξορισμού, συνέργεια και επιτήρηση τεχνολογία και στην παραγωγή μπορεί να το σηκώσει η επιχείρηση, αυτό που λέγαμε προηγουμένως. Αποφυγή δυναμικών αγορών που παρουσιάζονται πολλά νέα προϊόντα, το cluttering που λέμε. Παρουσίαση αγορές μεγάλου μεγέθους με υψηλές ανάγκες σε μια αγορά που υπάρχει ανάγκη αλλά αναπτύσσεται. Αποφυγή παρουσίαση ακριβών προϊόντων χωρίς οικονομικά πλεονεκτήματα. Έτσι δεν πουλάμε φύκια για μεταξωτές κορδέλες. Καλός συνδυασμός προϊόντος με την επιχείρηση, σηκώνει δηλαδή η επιχείρηση το προϊόν. Αποφυγή ανταγωνιστικών αγορών με ικανοποιημένους πελάτες. Αποφυγή προϊόντων πρωτόγνωρων στην επιχείρηση, με την έννοια το ότι να υπάρχει μια σχετική γνώση, όχι άντε μας ήρθε μια ιδέα, φύγαμε. Ύπαρξη πλούσια επικοινωνίας πληροφόρησης μέσα και έξω και δυναμικές ενέργειες λανσαρίσματος και αντλήση ιδεών από την αγορά και υποστήριξη με το απαραίτητο κεφάλαιο. Σχετικά με το τελευταίο, και μια και μιλάγαμε για business to business, στο business to business χώρο, το 75% των νέων προϊόντων και καινοτομιών προέρχονται από συγκεκριμένες ανάγκες επιχείρησης. Επαναλαμβάνω, τα 3/4 των νέων προϊόντων κάθετος καινοτομιών στο χώρο στο business to business προέρχεται από συγκεκριμένη ανάγκη των πελατών. Δηλαδή έχει ανάγκη ο πελάτης να αυτοματοποιήσει την παραγωγή του, πας εσύ και έρχεται σε σένα και σου λέει: κοίτα, θέλω να αυτοματοποιήσω την παραγωγή μου, τι προϊόν μπορείς να βγάλεις, να με βοηθήσεις να το πετύχω. Αυτό Γιώργο, συγγνώμη που διακόπτω, είναι πολύ σημαντικό γιατί το έχω πει και εγώ, γιατί φαίνεται ότι να έχει ξεχαστεί, ας πούμε, ακριβώς αυτό που λες. Πολύ και στην εδώ την κυβέρνηση και στο επίπεδο της ευρωπαϊκής κοινότητας, ειδικά τώρα με αυτήν την ιστορία, το innovation και όλα αυτά, δεν είναι innovation, θα ρίξουμε λεφτά και θα υπάρξει innovation. Και μία ταπεινή μου αντιπρόταση είναι ότι δεν εντέλεται το innovation. Το innovation είναι, όπως λες και εσύ, 3/4 των περιπτώσεων η λύση υπαρκτού προβλήματος. Αυτό θα πει innovate. Innovation στο κενό κατά κάποιο τρόπο είναι σχεδόν το 1/4 που λες εσύ και αν. Αλλά αυτό απ' την άλλη ίσως αφορά και πολλούς από εμάς, γιατί πολλές και από τα μέλη εδώ πέρα και ειδικά οι πιο μικρές εταιρείες και καινοτόμες, ας το πούμε, ξεκινάνε με μία λύση η οποία ψάχνει το πρόβλημα. Ακριβώς. Και it's a solution looking for a problem, αντί να αυτό που λες εσύ. Και εκεί δεν ξέρω αν υπάρχει κάποια εμπειρία ή κάποιες νουθεσίες οι οποίες θα μπορούσε να μας δώσει. Δεν ξέρω αν καλύπτω ή αν υπάρχει κάτι που παρεμφέρει που θα θέλατε να πείτε από αυτού. Ναι. Υπήρχε μια ανάγκη στην αγορά, σε μια συγκεκριμένη χώρα, και αναπτύχθηκε ένα προϊόν πίσω από την ανάγκη και τώρα είναι το νούμερο ένα προϊόν σε αυτή τη χώρα. Έρχεται λοιπόν, απλώς αυτό ήθελα να πω, ότι στο business to business, τα 3/4, και μάλιστα αυτό η μελέτη ο Von Hippel του Harvard, ένας καθηγητής, ήταν ο πρώτος το οποίο δημοσιοποίησε σε ένα άρθρο του στο Harvard Business Review και το αποκάλεσε Customer Active Paradigm versus Manufacturer Active Paradigm. Και έλεγε ότι στο B2B θα έρθει η επιχείρηση με το πρόβλημα να βρει τον προμηθευτή που θα λύσει το πρόβλημα και λύνοντας το πρόβλημα ο προμηθευτής καινοτομεί. Οπότε η καινοτομία είναι Customer Active. Στο Manufacturer Active είναι στο καταναλωτικό. Τρέχει μια έρευνα αγοράς η επιχείρηση, βρίσκει περίπου τι θέλει ο καταναλωτής και βγάζει το προϊόν. Οπότε είναι Manufacturer Active, δεν είναι Customer Active. Το Customer Active είναι όταν έρχεται η ιδέα και το concept από τον πελάτη. Και τα 3/4 των νέων προϊόντων σε B2B είναι Customer Active. Μία πολύ ωραία, πιστεύω στους επιστημονικούς χώρους, στους δικούς σας, υπάρχει αυτό που λέγεται meta-analysis. Δηλαδή έχουμε πάρει στοιχεία ερευνών και τα έχουμε ξανααναλύσει για να βγάλουμε κάποια συγκεκριμένα συμπεράσματα. Μία τέτοια μελέτη έκανε ο Χέναντ και ο Ζιμάνσκι σε κρίσιμους παράγοντες επιτυχίας. Το πρώτο είναι το market potential, δυνητικότητα αγοράς. Άρα το πρώτο πράγμα που μελετάμε σε οποιαδήποτε επένδυση είναι η απορροφητικότητα της αγοράς. Εδώ είναι και ο σημαντικός ρόλος της επιστήμης του marketing. Θα μιλάω συνέχεια για επιστήμη του marketing και θα το λέω γιατί ο κόσμος δεν έχει καταλάβει, ας πούμε, ότι οποιαδήποτε επιχειρηματική ενέργεια πρέπει να είναι από πίσω
η επιστήμη του marketing. Δεν γίνεται διαφορετικά. Γι' αυτό έλεγε ο Tracker. Η επιχείρηση έχει δύο λειτουργίες, marketing and innovation. Είτε μας αρέσει, είτε δεν μας αρέσει. Και το marketing δεν είναι διαφήμιση, έτσι. Ηρίστο εν παρόδο, ασχολούμαι με το αντικείμενο 40 χρόνια, δεν έχω διδάξει ούτε μια ώρα διαφήμιση, έτσι. Απλώς, έτσι, για την ιστορία. Άρα το πρώτο πράγμα, και όταν λέμε για επενδύσεις στην Ελλάδα, επενδύσεις, μπορεί να συζητάμε για επενδύσεις χωρίς να είναι η επιστήμη του marketing να μας μελετήσει την αγορά και την απορροφητικότητα της αγοράς. Ποιος θα το κάνει? Οι παρεχόμενοι ανθρώπινοι πόροι επίσης, γιατί δεν μπορούμε χωρίς αυτούς, ο επαγγελματισμός ενεργειών marketing, ανταπόκριση ανάγκης του πελάτη, πλεονέκτημα του προϊόντος, επαγγελματισμός. Βλέπετε τον επαγγελματισμό, μεταφράζω το professionalism. Δηλαδή, όταν κάνεις κάτι, όπως είδατε, υπάρχει μια διαδικασία στην καινοτομία. Να γίνει σωστά. Να γίνει σωστά η αξιολόγηση της ιδέας. Να γίνει σωστά το testing. Να γίνει σωστά το launching. Και ξέρετε, από άλλες έρευνες που έχουν γίνει και στο κομμάτι του launching, έχει επενδύσει η επιχείρηση να αναπτύξει την καινοτομία και πού χάνει σε σχέση με την επιτυχημένη καινοτομία. Δηλαδή, όταν συγκρίνεις επιτυχημένη και αποτυχημένη καινοτομία, θα δεις ότι είναι στους πόρους του λανσαρίσματος της ιδέας. Δηλαδή, χρειάζεται να γίνει γνωστή η ιδέα. Μην ξεχνάτε ότι μία από τις πιο επιτυχημένες καμπάνιες που είχαμε ποτέ ήταν το Apple Macintosh, του συγχωρημένου του Steve Jobs, όταν εισήγαγε το Macintosh, όπου είχε επενδύσει κάποια πολλά χρήματα στο Super Bowl. Στη διαφήμιση του 1984, οπότε είναι πιο το Super Bowl. Και μέσα επένδυσε κάποια εκατομμύρια δολάρια και μέσα σε 7 ώρες, όσο διαρκεί το συγκεκριμένο παιχνίδι με τα ημίχρονά του κτλ. Είχε μαζέψει 50.000 παραγγελίες. Δηλαδή θέλει λιγάκι, και για μένα ο Steve Jobs, επειδή σε όλη μου τη ζωή έχω γνωρίσει, καλή ώρα όπως είπαμε προηγουμένως, για την Ergon, technological genius ανθρώπους, αλλά συνήθως ο technological genius κάπου πάσχει με το marketing ή έχει το marketeer που δεν είναι technological genius. Ο Steve Jobs για μένα αποτελεί, και δεν υπάρχει άλλος μέχρι τώρα, μακάρι να δημιουργηθούν και άλλοι Steve Jobs, ο μοναδικός άνθρωπος ο οποίος συνδύαζε στο μυαλό του απίστευτα και την τεχνολογία και καινοτομία και το marketing. Δεν είναι λοιπόν τυχαίο που αυτή τη στιγμή η Apple, το brand Apple, αξίζει 172 δισεκατομμύρια δολάρια, πολύ κοντά στο ΑΕΠ της Ελλάδος. Και όταν λέω το brand Apple, ενώ αν θέλεις αύριο να αγοράσεις την Apple, ξέχνα όλα τα άλλα περιουσιακά στοιχεία, τα ενεργητικά κτλ. Μιλάμε για την μπράντα. Η μπράντα Apple αξίζει όσο περίπου το ΑΕΠ της χώρας. Λοιπόν, ένα τρίτο σημαντικό κομμάτι, πέρα από τη διαδικασία, παράγοντες επιτυχίας, αποτυχίας, που έχουν εστιάσει οι έρευνες, είναι στους παράγοντες που οδηγούν στη διάχυση της καινοτομίας. Δηλαδή εγώ, σαν marketeer, πρέπει να ξέρω πόσο γρήγορα θα διαχυθεί η ιδέα μου, η καινοτομία μου στην αγορά. Οι παράγοντες λοιπόν που επηρεάζουν το ρυθμό υιοθέτησης καινοτομίας είναι αυτοί εδώ που βλέπετε. Τα χαρακτηριστικά της καινοτομίας αυτής καθ' αυτής, τα χαρακτηριστικά των υιοθετούντων, δηλαδή σε αυτούς τους οποίους εγώ απευθύνομαι, και οι προσπάθειες marketing των επιχειρήσεων που αναπτύσσουν την καινοτομία. Αυτοί είναι οι τρεις βασικοί πυλώνες όταν θέλω πραγματικά να ασχοληθώ με την ταχύτητα διάχυσης καινοτομίας. Πάμε να δούμε τα χαρακτηριστικά της καινοτομίας. Η ταχύτητα, επαναλαμβάνω, με την οποία θα διεισδύσει η καινοτομία σας, έχει σχέση καταρχήν, όπως είπαμε, με τα χαρακτηριστικά της καινοτομίας. Ποια είναι αυτά? Πλεονέκτημα έναντι των υπαρχόντων προϊόντων, αν υπάρχουν. Άρα θα πρέπει να έχει αυτό που λέμε relative advantage, ένα συγκριτικό πλεονέκτημα. Έτσι. Βλέπετε διαφοροποίηση που έλεγα προηγουμένως. Συμβατότητα, δηλαδή αυτό να συμβαδίζει με τις συμπεριφορές της αγοράς στην οποία απευθύνεται. Το παράδειγμα του Chris Chris, δηλαδή το ψωμί του τόστ δεκαετία του 60, δεν ήταν συμβατό με τη συμπεριφορά του μέσου Έλληνα που πήγαινε στο φούρνο και έπαιρνε τη φρατζόλα και είχε σιέστα το μεσημέρι. Σήμερα είναι απόλυτα συμβατό. Γιατί όταν δουλεύει συνεχές ωράριο, το μεσημέρι θα φας ένα τόστ. Έτσι, ή στο σπίτι σου, ξέρω εγώ, θα φτιάξει το τοστάκι. Έχεις τοστιέρες. Ο άλλος ήρθε εδώ και έκανε εργοστάσιο, χωρίς το σπίτι μου, εγώ δεν είχα τοστιέρα.
και πάρα πολλοί άλλοι Έλληνες, ας πούμε. Άρα καταλαβαίνεις, ας πούμε, η αποθέωση της μη συμβατότητας. Χαμηλός αντιλαμβανόμενος κίνδυνος, χαμηλή πολυπλοκότητα, ευκολία δοκιμής, δυνατότητα παρατήρησης, χαμηλό κόστος αλλαγής προμηθευτή. Δηλαδή, προσέξτε, χρησιμοποιώ αυτά εδώ και για να το καταλάβουν και οι φοιτητές μου, χρησιμοποιώ δύο παραδείγματα. Το ένα έχει να κάνει με την κινητή τηλεφωνία και το άλλο έχει να κάνει με το ηλεκτρονικό εμπόριο, που περίπου ξεκίνησαν περίπου την ίδια περίοδο, ας πούμε χοντρικά, όταν άρχισε να δημιουργείται και το critical mass, μέσα δεκαετίας προς τέλος του 90. Το ένα απογειώθηκε. Αυτή τη στιγμή, μέσα σε 3-4 χρόνια, η κινητή τηλεφωνία είχε φτάσει saturation level. Είχε καλυφθεί όλη η αγορά. Το ηλεκτρονικό εμπόριο ακόμα πάει. Κοιτάξτε να δείτε όμως γιατί. Αν κοιτάξει αυτά εδώ, πλεονέκτημα είναι αντιπαρχόμενων προϊόντων, το κινητό τηλέφωνο. Συμβατότητα. Δεν είναι συμβατό το ηλεκτρονικό εμπόριο. Πόσοι άνθρωποι, εντάξει, όσο περνάνε τα χρόνια, εξοικειώνονται και με το υπολογιστή και με το ηλεκτρονικό εμπόριο, αλλά εδώ με τον αντιλαμβανόμενο κύριο φοβόντουσαν να βάλουν την κάρτα τους κτλ. Άρα υπήρχαν εμπόδια από τα χαρακτηριστικά αυτά καθ' αυτά του προϊόντος, της υπηρεσίας. Κάτι που δεν υπήρχε. Αν δείτε όλα αυτά, η κινητή τηλεφωνία ήταν συν σε όλα. Οπότε αυτό βοήθησε στο μία καινοτομία να διαχυθεί, ας πούμε, πότε πήραν τις άδειες, το 92. Εντάξει, νομίζω καλύψαμε. Καταρχάς, ευχαριστούμε πάρα πολύ, Γιώργο. Νομίζω αρκετά χρήσιμα. Εγώ θα έλεγα να ανοίξουμε, ας το πούμε, να το κάνουμε τώρα λίγο πιο συζήτηση και ναι, εγώ θα ο καθένας εξ ημών, ας το πούμε, χωρίς να είναι αυτό υποχρεωτικό, να σκεφτεί τι challenges έχουμε ο καθένας στην εταιρεία μας και να απευθύνουμε σχετικές ερωτήσεις και να δούμε αν μπορεί ο Γιώργος να απαντήσει σε έναν βαθμό πώς θα μπορούσε να λυθεί αυτό το αν έχει να κάνει με αγορά, βεβαίως, αν έχει να κάνει τεχνολογία και αυτά. Όχι, στο κομμάτι εννοείται του marketing, γιατί εδώ όλες εδώ οι εταιρείες πουλάνε καινοτόμα είτε προϊόντα είτε υπηρεσίες σε διάφορους βαθμούς ορίμανσης. Άρα δεν ξέρω, από αυτά που ακούσαμε, τι ερωτήσεις δημιουργούνται στον καθένα από εμάς από την δικιά του περίπτωση, τι μπορεί να πει ότι στη δικιά μας περίπτωση κάναμε αυτό. Ναι, αναγνώρισα από αυτά που πες. Κάτι. Ο Ανδρέας πολύ σωστά έφυγε αυτό το θέμα και επειδή είμαι στο πλάνο που φωτογράφησε μόλις τώρα μια startup, είναι ένα πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε. Επειδή το service ουσιαστικά που παρέχουν είναι κάπως εξειδικευμένο και ειδικά στην Ελλάδα που οι εταιρείες κυρίες που απευθυνόμαστε, αναπτύσσουν, ας το πούμε, πολύ δύσκολα ένα νέο τελείως προϊόν. Συνήθως είναι κάτι που είναι κάποιο γενώσιμο ή κάποιο συμπλήρωμα. Το φαρμακευτικό νέο προϊόν δεν αναπτύσσει. Οπότε οι πελάτες μας θεωρητικά θα έπρεπε να είναι και στο εξωτερικό, φυσικά και στην Ελλάδα, αλλά υπάρχει αυτή η δυσκολία προσέγγισης στο κομμάτι core business το δικό μας. Φυσικά, ως startup εταιρεία έχουμε μια ευελιξία, οπότε μπορούμε να παρέχουμε και άλλες υπηρεσίες, είτε συμβουλευτικές είτε οτιδήποτε. Αλλά το καθαρά core business, όπως και ο Ανδρέας καταλαβαίνει, είναι λίγο πιο στοχευμένο γιατί είναι αρκετά εξειδικευμένο και έτσι είναι αυτό που είπατε. Πώς θα προσεγγίσεις και πώς θα πείσεις τον πελάτη ότι αυτό που του προσφέρεις πραγματικά είναι. Πώς θα δημιουργήσει και την ανάγκη καμιά φορά του αυτού που πουλάς στον πελάτη. Όχι, δεν δημιουργείς ανάγκη. Όχι. Το έχω ακούσει αυτό και αυτό το λέω. Μου το έχουν πει και αυτό. Τι σου μου πει, ότι πολλές φορές μπορεί να δημιουργήσει τον άλλο την ανάγκη αυτού του προϊόντος που εσύ ή της υπηρεσίας που εσύ πουλάς. Δεν υπάρχει δημιουργία ανάγκης. Οι ανάγκες είναι δεδομένες. Ναι, μπορεί όλο το μην την ξέρει. Ναι, άλλο αυτό. Οκ. Εσύ, αν θέλεις, έρχεσαι και βγάζεις στην επιφάνεια αυτό, ναι, σωστό. την ανάγκη του άλλου. Σωστό. Εγώ θέλω λίγο να ξεκαθαρίσουμε αυτό, γιατί κατά σύντοση ένα από τα πρώτα θέματα που θέτω όταν διδάσκω εισαγωγή στο marketing
είναι, και επειδή ακούγεται κατά κόρον το marketing δημιουργεί ανάγκες, έτσι, πάντοτε θέτω αυτό το ερώτημα και είναι ενδιαφέρον ότι όταν λένε ναι, δημιουργεί ανάγκες, και λέω δώστε μου ένα παράδειγμα, μέχρι το 96 μου λέγανε την Coca-Cola. Μετά το 96 πάω σε αυτόν που κάθεται στο πρώτο θρανείο και του λέω, τώρα τελευταία βέβαια αυτό έχει, αλλά το 96 και μετά άκουγα συνέχεια για την κινητή τηλεφωνία. Οπότε πάω στο αυτό που στο πρώτο θρανείο, τα λέω δώστε μου ένα παράδειγμα και του λέω θα μου πει κάτι για κινητή τηλεφωνία, ναι, τεχνολογία. Και όντως πέφτουν μέσα. Τι έκανε η κινητή τηλεφωνία? Εγώ έχω την ανάγκη επικοινωνίας. Αφού έχω λοιπόν αυτήν την ανάγκη επικοινωνίας, παλιά είχα το σταθερό τηλέφωνο. Αν πάω πιο πίσω, είχα τα περιστέρια, είχα τους αυτούς κτλ. Μετά έφτασε στο σταθερό τηλέφωνο. Από το σταθερό τηλέφωνο πήγα στο κινητό τηλέφωνο. Δηλαδή ότι όπου βρίσκομαι μπορώ με τον άλλο να επικοινωνήσω. Άρα έρχεται η τεχνολογία και μου ικανοποιεί την ανάγκη με άλλο τρόπο. Άρα δεν είναι το marketing δημιουργεί την ανάγκη. Έτσι. Η ανάγκη είναι εκεί. Εσύ έρχεσαι λοιπόν αυτή την ανάγκη και την ικανοποιείς με έναν άλλον και πιο αποτελεσματικό τρόπο. Έτσι να το σκέφτεσαι. Δηλαδή τη δικιά σου την business να σκέφτεσαι πώς εγώ θα ικανοποιήσω κάποιες ανάγκες που θα αναδείξω, άλλο η ανάδειξη, άλλο το να δημιουργώ ανάγκη, μέγιστη διαφορά και φιλοσοφικά να το δει κανείς. Άρα πώς εγώ την ανάγκη την οποία αναδεικνύω μπορώ να ικανοποιήσω με τον καλύτερο τρόπο έτσι ώστε αυτός να με επιλέξει. Έτσι θέλω να το σκεφτείς. Άρα στο συγκεκριμένο κομμάτι το δικό σου, εσύ θα πρέπει να κάτσεις και να μελετήσεις ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι θα έχουν ανάγκη κάτι που εσύ μπορεί να τους αναδείξεις ότι έχουν ανάγκη και να τους ικανοποιήσεις τη συγκεκριμένη ανάγκη. Δεν ξέρω τώρα αν... Όχι, καταλάβω. Εντάξει, εσύ το βιώνεις, οπότε εντάξει, εγώ δεν έχω τώρα προσλαμβάνους παραστάσεις από την αγορά σου για να είμαστε ειλικρινείς, έτσι. Απλώς το λέω με την έννοια του πώς θα πρέπει να είναι η προσέγγιση ανάδειξης, όχι δημιουργίας. Και η ερώτηση είναι, από όλα αυτά υπάρχει κατά σένα μία προτεραιοποίηση των δραστηριοτήτων? Δηλαδή, αν έχω 5 φράγκα αντί για 105, πού να τα ξοδέψω στο marketing από όλα αυτά? Δηλαδή... Στο να μελετήσεις και να ερευνήσεις την αγορά. Να μην ξεδέψεις ούτε €1, αυτό που λένε διαφήμιση, επικοινωνία κτλ. Εάν δεν έχεις ξεκαθαρίσει 100% ποια είναι η αγορά σου, ποιο είναι το προφίλ της αγοράς σου, πού απευθύνεσαι, ποιες είναι οι ανάγκες κτλ. Καλύτερα δηλαδή να επενδύσεις στο να μάθεις και να μελετήσεις την αγορά σου, τη στάση στην αγορά κτλ. Παρά να επενδύσεις. Γιατί αν κάνεις τα πρώτα βήματα και αρχίζεις και χτυπάς τους καινοτόμους της αγοράς, γιατί πρέπει να εντοπίσεις και ποιοι είναι οι καινοτόμοι στην αγορά. Αυτοί που θα είναι οι δεχτικοί του solution που δίνεις και αρχίζει μετά και αυτοί αγοράζουν, αρχίζει το word of mouth. Έτσι, και μετά σου δίνει την ευκαιρία και να προβάλλεις και να κάνεις και να πας και σε εκθέσεις και να συμμετέχεις σε συνέδρια, κουλουπού. Έτσι. Οι πρώτοι πόροι δηλαδή, και χρηματικοί αλλά και ανθρώπινοι, θα πρέπει είναι να περάσουμε την αγορά και τον πελάτη από αξιονική τομογραφία. Να ξέρουμε πού απευθυνόμαστε, ποιος θα είναι ο δυνητικός τζίρος μας και ούτω καθεξής. Number one. Market potential. Για οποιαδήποτε επένδυση, έτσι. Σας λέω και όταν έρχονται οι φοιτητές στο γραφείο, αυτό τους λέω. Διαφοροποίηση. Τι είναι αυτό ρε παιδί, τι θες να φτιάξεις, αυτό που θες να φτιάξεις, σκέψου τι θες να φτιάξεις, πώς θα διαφοροποιηθείς από το τι υπάρχει σήμερα ή δεν υπάρχει και να κάτσεις να δεις και να μελετήσεις ποια είναι η αγορά στην οποία τελικά θέλεις να απευθυνθείς. Που αυτό το διαφοροποιημένο προϊόν ή υπηρεσία θα είναι δεκτικό από πλευράς αγοράς. Απλά πράγματα είναι, κοινή λογική είναι.